Τι κάνετε, παιδιά! Σήμερα που είμαι με το Στέλιο Λιθουέρη στο δικό του κανάλι, γιατί το δικό μου δεν έχει μπαταρία. Yo, κάνετε flow. Λοιπόν, πάμε. Fucked up το ονομάσαμε. Το παλιό σκουλί. Είσαι βλάκας, εσύ όμως είσαι ένας άκρης. Λοιπόν, παίξεις. Alright. Βαγγέλη, μαζί σας πάμε πλάκα. Βαγγέλη. Ρε, πώς πας εσύ γρήγορα? Να, και σκοτώνεις τους μεγάλους. Α, κατάλαβα. Fuck. Quantum Duck. Τέλος πάντων, εκεί. Σκότωσε τους ελαιόλ. Ναι. Τρέχω να τους σκότωσε στον δρόμο. Είσαι ηλίθιος. Βλέπε με λίγο όταν τρέχω. Είσαι βλάκας. Πατάς 2 φορές στην οθόνη. 1-2. Λοιπόν, τώρα βαριόμαστε λιγάκι. Παρόλο που παίζουμε. Είμαστε... Φεύγουμε! Ή πιο μετά. Αλλά δεν ακούω να το φιόλι έτσι. Λοιπόν, έχουμε έρθει μόνοι μας στο Village. Εντάξει. Πίσω, τι Θα το φάει και fuck. Τι κρύες είναι αυτές που ακούγονται μωρέ, οι παππούδες. Έχουμε έρθει παιδιά μόνο στο Village, εγώ και ο ξέδερφος. Fuck, βγήκε η λόγο. Έχεις ξεχάσει το χωριό σου. Ελένη, εγώ νιώθω σεξι, έγινες παίξει, παίξε το γούνι μου. Ο γείτονάς μας. Ο ξάδερφος, ο Στέλιος τώρα παίζει fight. Μα μιλήσεις και εσύ καθόλου, πολύ δεν είναι δικό στο βίντεο. Ναι, εντάξει. Ξέχνα τα άστα. Λοιπόν, έχω κάνει 38.500, άμα δεν το έχετε δει, κάντε pause. Όχι pause, τι λέγω μωρέ. Κόψτε το βίντεο, όχι, τι να το κόψουνε μωρέ, κάντε παύση τέλος πάντων. Όταν χάνω και δείτε το fucking τώρα, ορίστε. Θα το περικυκλώσουμε, αν και δεν έχω μελάνι γάμματα να σας το δείξω. 38.005 380, όχι 38. Μπερδεύομαι, δεν ξέρω τι λέω. Ναι, εντάξει, σταμάτω τώρα, δικό μου είναι που δεν θα σου τι μιλάω. Τέλος πάντων. Και αυτό είναι το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό με το σλιθύρο θα το αναθέσω στο πρώτο vlog σε μένα. Όχι ρε, θα τραβήξουμε στο Village vlog όταν περπατάμε. Κουκου. Δεν το έχεις και το δικό μου vlog. Καλά, αλλά επειδή είναι δικό μου το κανάλι, θα κρατάω εγώ. Όχι ρε, ο γείτονας. Όπου φύλαμα το περικυκλώσω. Απέγγικλωσα αυτό το μαύρο με τις άσπρες, με τις κεντρικές. Άμε έτσι! What you feel? What the fuck you? What the fuck you λέω. Τώρα πού θα φύγεις? Δεν πάω που θα φύγει. Ποιον θα έχει μέσα με Από τον ουρανό. Ναι, τα φίδια δεν πετσάνε. Α, όμως αφού πέθανε, The πού θα πάει. snakes will not fly. Ωραία παιδιά. Δεν θέλουμε, σκάσε. Λοιπόν, θα παίξουμε αυτό, το βιντεάκι θα είναι κάπως μικρό. Γιατί πρέπει να ανεβάσουμε ένα βιντεάκι άλλο. Γρήγορα όμως, γιατί ανυπομονούμε. Πρέπει να ανεβάσουμε ένα βίντεο. Λοιπόν, μόλις πεθάνω θα κλείσουμε αυτό το βίντεο. Σωστά? Σωστά, Στέλιο? Ναι, εντάξει.
Αν κλείσει αυτό το σκάτω βίντεο και θα τραβήξουμε ένα άλλο. Και ελπίζουμε να σας αρέσει. Τραβάμε πολλά κάθε μέρα γιατί ξέρετε δεν έχουμε τι να κάνουμε. Λοιπόν, οπότε Και βαριέμαι αφάνταστο. κάνουμε ένα pause και παίρνουμε στο άλλο μας παιχνίδι. Τι κάνετε παιδιά, σήμερα θα συνεχίσουμε το βιντεάκι μας, το Blood with Zombies. Το πρώτο ζόμπι ναι, είναι κάτι φυτά που ονομάζουν ζόμπι. Το βίντεο είναι πολύ γνωστό ειδικά στα λιμάνια του ίντερνετ, όπως το Minecraft και το Warfield. Το Warfield, τι είναι τούτο? Το Garfield. Όχι, δεν το κάνω. Λοιπόν, θα παίζουμε με ένα σε Ποιο ένα. Garfield μωρέ, δεν ξέρω καν αν υπάρχει παιχνίδι με τον Garfield. Υπάρχει εκατομμύρια μάλιστα. Adventure. Θέλεις λοιπόν να δούμε σε adventure και Νομίζω στα 9. adventure. Έχεις φτάσει και στην πισίνα, έτσι. Ωραία. Holy fuck. Κάτσε, θα σου πω εγώ ποιο να πάρεις. Όχι, Να κάνουμε μια πρέπει- δικιά μου επιλόγηση. Πρέπει να πάρω συγκεκριμένα φυτά, όχι ό,τι θέλω για πλάκα. Τα διπλά. Φέρ' το λίγο. Οκ, αυτά θέλουμε. Αν και δεν ξέρω τι είναι, πατάω τι να είναι. Αυτό, θα χρειαστούμε αυτό. Περίμενε. Αυτά που είναι δωρεάν. Ναι, αυτά τα μανιταράκια. Αυτές οι κολογήθες, το μαγνήτη. Δεν ξέρεις καν τι κάνουνε. Το ξέρω, αλλά τέλος πάντων θα πούμε για αυτόν εδώ. Δεν ξέρω τι είναι, λοιπόν. Unwarning, δεν ξέρω. Στο fuck, ναι. Ναι. Τι έλεγε? Ότι πήρες λάθος φυτά. Τέλος πάντων, τώρα παίξαμε αυτά να δούμε τι θα γίνει. Να παίρνεις συγκεκριμένα φύτα για να παίξεις. Ναι, δώσε μου εγώ. Άσε να παίξω μία ώρα. Ναι, όλο εσύ παίζεις. Τέλος πάντων. Δεν το βάλουμε έτσι, αλλά περιμένω να μαζέψω λίγο τέτοιο. Του γείτονα απέναντι. Σε κρατάει ο γείτονας, μην ανησυχείς. Παιδιά, θα τραβήξουμε βλογκάκι, έτσι. Μετά από αυτό, ακόμα να βγουν, είναι τόσο ηλίθιοι. Του γείτονα! Πάλι έβραγμα τα πάθει ο παππούς. Σου λέω να πως... Δεν τα πηγαίνεις εκεί τα αυτά. Πατάς εδώ και το βάζεις. Να, ορίστε. Δύσκολο είναι. Fuck. Φύγε πουλος ζόμπι. Πάρε πουλο επί τόπου. Τι να πάρουμε λες? Κάτσε, τι να πάρουμε? Αυτό το μανιταράκι. Εδώ ο μανιτάρι προνοτίζει τα ζόμπι και πάνε πίσω και σκοτώνουν τα ζόμπι. Μόνο μας σημαίνει. Α, κορίδο, πας πίσω. Αν και δεν ξέρω τι κάνουν αυτά. Τέλος πάντων. Είναι κάπως πιστικό. Θα σου εξηγήσω μετά. Τι Οκ. κάνουν. Δεν χαλάω να παίρνω τέτοια άλλα, γιατί δεν μου χρειάζονται. Να πάρουμε κολοκύθα. Κολοκύθα ένα σπίδα. Τη βάζεις πάνω στα φύτα. Να πάρουμε αυτό εδώ το διπλό. Αυτό πρώτα το βάλεις με αυτό ρίχνει μπροστά και άμα πάει ένα ζόμπι από πίσω πυροβολάει το πίσω. Οπότε το χρειάζομαι. Ω, 215.000 είναι ψάξετε λοιπόν. Θα το χρειαστούμε αυτό. Τώρα Έτσι σταμάτα να μιλάς λες και σε κανένα συμπλογιστή. Εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε μανιταράκια. Εντάξει. Τα μανιταράκια δεν τα χρειαζόμαστε. Die, bitch. Με το μαγνήτη μπορείς να μαγνητήσεις τα τέτοια που φοράνε τα ζόμπι και να είναι πιο αδύναμα. Πάρουμε εν τούτο, bitch. Έλα τώρα θα στο φάει εκεί που το έβαλες. Σκαλό. Μαλακία έκανα. Fuck! No, δεν θα σου επιτρέψω, φύγε. Σου είπα ότι δεν πήρες τα κατάλληλα φυτά. Τι κάνω ρε! Τι κάνω, back to game. Ας το βάλουμε εδώ. Πάτα ένα. Το κινητό μου Στέλιο μου το δίνεις λίγο. Holy shit! Εντάξει, δεν πειράζει, θα το βάλω μια φανή.
Λοιπόν, το έχω γεμίσει full. Πολύ γεννά. Όχι. Δεν δύναμωσε το. Καλά, πάντως με έναν θα βγάλεις καθόλου ήλιο, το λέω. Λοιπόν, το πήγαμε full. Θα πάρουμε τώρα αυτό. Τι κάνει αυτό? Α, αυτό το βάζει στα κάτω στο χώμα. Και δεν λέγονται τα ζόμπι, αυτό τα καρφούν και σκοτώνονται. Μια φορά μόνο. Καλά, έλα τώρα. Δεν πάει μέσα στο νερό. Τι θα βάλουμε στο νερό? Ευτυχώς επειδή είσαι πολύ χαζός, έπρεπε να πάρεις νούφαρα για να βάλεις πάνω στα νούφαρα φυτά. Από ποιον έπιασα άραγε? Καθυστερημένος. Σαν και σένα. Να το πούμε ότι θα πάει από το θα μπει μέσα. Και θα φάει το μυαλό του τύπου. Του τύπου που ξέρει ένα τύπο. Του τύπου που είσαι ένα τύπο και δεν ξέρω ποιον άλλο τύπο ήξερε. Γιατί δεν γνώριζα τον τύπο. What the fuck? Με την ομίχλη νομίζω δεν την καθαρίζεις. Πρέπει να πάρεις ένα φυτό λάμπα που το έχω, αλλά μόνος επειδή δεν πήρες τα κατάλληλα φυτά. Πρώτη φορά παίζω εδώ, έτσι. Και χάσαμε. Στέλιο, χάσαμε. Oh, fuck you! Α, τώρα που θα κάνεις θα παίξω εγώ για να σου δείξω πώς παίζεται. Όχι, ξέρω το παιχνίδι, αλλά πρώτη φορά παίζω εδώ που είμαι. Εσύ μην το πατάς. Πάπαλα το gameplay μας. Δεν γίνεται να πάρουμε και εδώ κανένα. Μα γιατί δεν το νιώχνει το ζόμπι? Γιατί δεν τρέχει στο σπίτι? Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Το part 1. Δεν ξέρω αν έχει κάνει και άλλος τέλος. Λοιπόν, αυτό θα είναι. Γεια σας.